τα τσεκάρουμε, καθόμαστε όλοι μαζί και τα παρακολουθούμε. Είναι από τα βίντεο που έχω διασκεδάσει περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο βίντεο που έχουμε δει στο μοντάζ. Οπότε, κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε την ελληνική NASA. Την ώρα που όλη η Ελλάδα ασχολείται με την οικονομική κρίση και τα πολιτικά σκάνδαλα, ένα άκρος απόρριτο project απασχολεί τους Έλληνες επιστήμονες. Το ράδιο Αρβίλα αποκαλύπτει την ελληνική NASA. Μάσα, μονάδα απίστευτων συμπαντικών ανακαλύψεων. Όλη η αλήθεια για τις μυστικές εκτοξεύσεις ελληνικών διαστημικών λεωφορείων. 5, 4, 3, 2, 1... Παιδιά, σχολάσαμε, αύριο πάλι η εκτόξευση αναβάλλεται για αύριο. Τη μυστική διαστημική βάση στο Cape Karaburunaki. Έλα, παιχταρά μου, έλα, κάρκωσέ το. Τον ελληνικό διαστημικό σταθμό. Έλα, μιλάμε, έχει ένα ποτίκι μέσα, σαν άλογο είναι, έλα να δεις. Τις μυστικές αποστολές σε άλλους πλανήτες. Κέντρο, είμαστε έτοιμοι για την αποστολή στον Πλούταρχο. Στον Πλούτονα, βρε του βάρη, όχι στον Πλούταρχο. Και κλείσε τη μουσική τώρα. Και τις αγωνιώδεις επισκευές στο διάστημα. Δεν μπορώ να το βγάλω, ρε μαλάκα. Βάρα το πέρα, δυο κλωτσιές να στρώσει, ρε καπτό. Έλα, κόψε το λίγο αριστερά. Έλα, πάρ' το ευθεία τώρα όπως είσαι. Ποιος μαλάκας έφερε το εγχειρίδιο στα κλικάρε. Δεν καταλαβαίνω τι. Θα μ' ανοίξετε, ρε μαλάκες. Ούτιασα εδώ έξω, άντε ξυπνάτε. Η κατάκτηση του σύμπαντος είναι υπόθεση ελληνική. 5, 4, 3, 2, 1. Έφυγες. Άιντα, πάμε ένα καλαματιανό. Μάσα, μονάδα απίστευτων συμπαντικών ανακαλύψεων. Με τόσα ούφο στην Ελλάδα, το διάστημα μας ανήκει δικαιωματικά. Θεέ μου, δηλαδή μπορώ να το βλέπω συνέχεια.